Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και στο podcast «Η γωνιά του Wrestling». Σήμερα θα μιλήσουμε για τη WrestleMania 41. Πριν ξεκινήσουμε όμως να αναλύσουμε τη WrestleMania αυτή, να πούμε δύο πράγματα εισαγωγικά. Για πάρα πολλούς από εμάς, τους fans δηλαδή του WWE, αυτή η WrestleMania ήταν κάπως απογοητευτική. Νομίζω μία από τις μεγαλύτερες αιτίες είναι ότι πλέον η WrestleMania είναι δύο νύχτες. Δεν είμαι από αυτούς που συμφωνούν με το ότι η WrestleMania πρέπει να είναι δύο νύχτες, αλλά θεωρώ ότι μία νύχτα με δύο περισσότερα μάτς θα ήταν αρκετή, ειδικά φέτος, για να καλύψει την φετινή WrestleMania 41. Θα ξεκινήσουμε να μιλάμε σιγά σιγά για τα μάτς. Απλά θα ήθελα να πω και κάποια πράγματα που νομίζω ότι με ενοχλούν πλέον στο wrestling και γνωρίζω ότι θα ακουστώ σαν αυτούς τους fans που δεν τους ικανοποιεί τίποτα και δεν είναι ευχαριστημένοι με τίποτα, αλλά όχι, δεν είναι αυτό. Είναι ότι σιγά σιγά με τα χρόνια το wrestling αλλάζει ταυτότητα. Αν μιλήσουμε λίγο για αυτούς που συμμετείχαν φέτος στη WrestleMania, θα ήθελα να συζητήσω για το ποιοι από αυτούς άξιζαν πραγματικά να είναι μέσα σε αυτό το match card και πόσοι από αυτούς πραγματικά αξίζουν να είναι γενικότερα στη θέση που βρίσκονται. Να μιλήσω για δύο ονόματα, ας πούμε, τα οποία θεωρώ πάρα πολύ βασικά. Jacob Fatu και Bron Breakker. Και είναι χαρακτηριστικά δείγματα του πώς το wrestling έχει εξελιχθεί και φεύγει λίγο από την παλιά νοοτροπία, το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό, αλλά καλώς ή κακώς κάθε ένας από εμάς έχει τα γούστα του. Και αναρωτιέμαι εγώ τώρα ότι όταν παλαιότερα είχαμε ονόματα όπως ήταν ο Shawn Michaels, ο Undertaker, ο The Rock, ο Steve Austin, ο John Cena, ο Randy Orton, ο Triple H, ο Batista, ο Ric Flair, ο Macho Man Randy Savage, ο Hulk Hogan και πάει λέγοντας, και μιλάμε για τα top ονόματα του wrestling, προσπαθούν σιγά σιγά να εξαφανιστούν αυτοί οι μεγάλοι over the top larger than life characters και μπαίνουν μέσα στο main event σιγά σιγά άτομα όπως είναι ο Jacob Fatu και ο Bron Breakker, το οποίο, να ξεκαθαρίσω εξ αρχής ότι όταν μιλάμε για τη δουλειά τους εντός των σκηνιών, μέσα στο ring τέλος πάντων, είναι καταπληκτική. Το πρόβλημά μου όμως δεν είναι με τη δουλειά τους μέσα στο ring, είναι η δουλειά τους έξω από το ring. Δεν θεωρώ ότι πάρα πολλοί από αυτούς τους wrestlers που βλέπουμε σήμερα έχουν εκείνο το larger than life character, το οποίο με πείθει να θέλω να τους παρακολουθήσω. Δεν έχουν καταπληκτική δουλειά στα μικρόφωνα. Δεν μπορούν να κάνουν ένα πάρα πολύ ωραίο πρόμο, το οποίο εμένα θα με εξητάρει και θα θέλω να παρακολουθήσω. Δεν είναι και το ίδιο ευχάριστο να βλέπεις συνέχεια κάποιους απλά να λες αυτός εδώ είναι τόσο δυνατός και τόσο καλός μέσα στο ring που θα σπάει κόκαλα. Δεν βλέπω MMA, δεν βλέπω κάποιο martial art tournament, βλέπω wrestling. Τι σημαίνει αυτό? Βλέπω entertainment. Και νομίζω ότι αρκετοί από αυτούς πέρα από τα match δεν είναι entertaining. Πάντα υπήρχαν αυτοί μέσα στο WWE. Άτομα που ήταν πάρα πολύ καλά μέσα στο ring. Μπορείς να δεις, ας πούμε, για παράδειγμα, το Shelton Benjamin, ο οποίος ήταν εκπληκτικός μέσα στο ring, όμως δεν έκανε κάτι σπουδαίο όσον αφορά τίτλους και τη θέση του, δεν ξεπέρασε ποτέ, ας πούμε, το mid-card, μόνο και μόνο γιατί δεν είχε κάποιον ιδιαίτερο χαρακτήρα. Και τώρα όταν πετάς, παραδείγματος χάρη, προς τα εκεί οδηγούμαστε, εκεί φτάνουμε και από εκεί ξεκινάει η WrestleMania, Jacob Fatu ή Bron Breakker, και σιγά σιγά μου τους πας στο main card, στο main event εννοώ, ψιλοβαριέμαι για το main event. Γιατί και οι δύο πάνε προς τα εκεί, προς το main event, δεν θα μείνουν mid-carders. Τέλος πάντων, αυτό είναι λίγο έτσι προσωπική άποψη. Προφανώς στη νέα γενιά fans αρέσει κάτι τέτοιο. Εγώ είμαι λίγο πιο παραδοσιακός στο wrestling που μου αρέσει. Όμως όταν θέλουμε να μιλήσουμε για ένα event, πρέπει λίγο και να ξεχωρίζουμε το τι μας αρέσει εμάς προσωπικά και το τι βλέπουμε και αν είναι όντως καλό. Εγώ θεωρώ ότι ήταν μια OK WrestleMania. Δεν ήταν μια κακή WrestleMania. Είχε βέβαια να ακολουθήσει και μια καταπληκτική WrestleMania, την WrestleMania 40 και τη WrestleMania 38, η οποία επίσης ήταν πάρα πολύ καλή. Θα πω επίσης από τις δύο μέρες εγώ δεν παρακολούθησα δύο μάτς. Τα σκύπαρα τελείως και γενικά θεωρώ ότι υπήρχαν τρία μάτς που κάποιος μπορεί να σκυπάρει για να δει τη WrestleMania χωρίς να χάσει απολύτως τίποτα. Μπορεί και 4.
Αλλά τα τρία σίγουρα κάποιος μπορεί να τα σκιπάρει εντελώς και να μην τα δει καθόλου, για να γλιτώσει και λίγο χρόνο. Πάμε να τα πάρουμε όμως τα μάτσα από την αρχή. Θα σας πω λίγο τα μάτς και τα αποτελέσματά τους και θα μιλήσουμε για κάθε ένα ξεχωριστά. Με πρώτο μάτς, το opener της WrestleMania, να είναι το βλέπω στη δίπλα οθόνη, World Heavyweight Championship, Jey Uso εναντίον Gunther. Βλέπουμε μέσα στο ring να μπαίνει ο Gunther ως πρωταθλητής, στο τέλος βγαίνει νικητής ο Jey Uso. Το αποτέλεσμα ήταν αναμενόμενο, εννοείται, δεν το συζητούσε σχεδόν κανείς νομίζω ότι ο Jey Uso θα ήταν αυτός που θα νικήσει. Το match παρόλα αυτά ήταν μέτριο. Βέβαια, να πούμε ότι ήταν πολύ καλύτερο match από τα προηγούμενα τρία που είχαμε παρακολουθήσει ανάμεσα στους δύο, τα οποία και τα τρία τα είχε κερδίσει ο Gunther. Το build κατά τη διάρκεια που το βλέπαμε στην αρχή ήταν πάρα πολύ κακό. Κάνανε μια προσπάθεια να δείξουν ότι ο Τζέι αρχίζει να έχει αμφιβολίες για τον εαυτό του και αν μπορεί να τα καταφέρει. Είδαν ότι αυτό δεν δουλεύει, το γύρισαν γρήγορα μαζί με τον Jimmy Uso, άλλαξαν την κατεύθυνση του build και το κάνανε λίγο έκανε στην οικογένειά μου, οπότε πρέπει εγώ να πατήσω τα πόδια μου και να σε νικήσω και ωραία το παίξαν αυτό, γιατί το άλλο με το να αμφιβάλλω τον εαυτό μου δεν δούλεψε πάρα πολύ νομίζω για τους περισσότερους. Επίσης λίγο αλλάξαν το χαρακτήρα του Gunther κατά τη διάρκεια. Είδαμε έναν Gunther ο οποίος άρχισε να χάνει τα όρια και από εκεί που ήταν ο Ring General να γίνεται λίγο ένα άγριο θηρίο το οποίο να διψάει για αίμα θέλοντας να νικήσει τον Jey Uso, γιατί δεν θεωρούσε ότι το αξίζει ούτε το match ούτε και τον τίτλο φυσικά. Και ερχόμαστε στο match το οποίο όπως είπα ήταν καλύτερο από τα προηγούμενα τρία που είχαν και είδαμε ένα ok match. Δεν ήταν αυτό το κλασικό 45.000 super kick από τον Jey Uso. Προσπάθησε να κάνει 2-3 παραπάνω κινήσεις. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι τόσο κακός όσο λένε οι περισσότεροι. Δεν είναι ο τρομερός wrestler, αλλά ok, ήταν χαρακτήρας. Είναι ένας καλός χαρακτήρας που γουστάρεις να τον βλέπεις. Θεωρώ ότι άξιζε να πάρει ένα world title μετά από αυτά τα 2 χρόνια που πέρασε. Όχι ότι θα κάνει πολλά περισσότερα από εκεί. Θα δούμε ένα μέτριο reign, πιστεύω. Θα χάσει το τίτλο και θα ξαναπέσει, θεωρώ, στο tag division με τον Jimmy. Επίσης είναι πάρα πολύ δύσκολο να επαναφέρουν το Jimmy vs. Jay, μόνο και μόνο γιατί τώρα είναι πρωταθλητής ο ένας ανάμεσα στα δύο αδέρφια, αλλά δεν θα δουλέψει γιατί το πρώτο match στη WrestleMania 40 ήταν πολύ κακό, οπότε δεν νομίζω να επανέλθουμε εκεί. Το match ήταν ok, δεν μ' άρεσε το tap out στο τέλος, μ' άρεσε όμως που γενικότερα ο Jay είπε πρέπει να αλλάξω τακτική και χρησιμοποίησε τις δυνατές κινήσεις του Gunther και το πήγαν από εκεί μια χαρά. Και εντάξει, ήταν ένα καλό μάτι να ανοίξει η WrestleMania. Θεωρώ ότι άλλο μάτι έπρεπε να ανοίξει τη WrestleMania όσον αφορά το επίπεδο. Τώρα θα μου πεις δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να ανοίξει θεωρητικά μια WrestleMania από ένα World Title, το οποίο δεν αξίζει βέβαια να είναι στο main event. Οπότε σου λέει ας το ξεκινήσουμε με αυτό. Αλλά από την άποψη ποιότητας match, θεωρώ ότι άλλο match του Night One έπρεπε να το ανοίξει. Δεύτερο match. Για μένα ήταν όχι όσον αφορά το match μέσα στο ring, αλλά το τι συμβόλιζε αυτό το match ήταν το χειρότερο από όλα και ήταν το World Tag Team Championship με New Day εναντίον War Raiders. Μπήκαν οι War Raiders ως πρωταθλητές, έχασαν από τη New Day. Όλοι γνωρίζουμε ότι δεν υπήρχε κανένας λόγος για αυτό το match να είναι στη WrestleMania. Δεν είχε κάποιο build και ξεκάθαρα ο ρόλος που εξυπηρετούσε είναι να κάνει μια ωραία διαφήμιση στη Supercell. Παρέρθηση, ωραίες οι διαφημίσεις. Δεν είμαι από αυτούς που με ενοχλούν τόσο πολύ τα logo μέσα στο ring. Αρχίζουν βέβαια να γίνονται υπερβολικά, αλλά τέλος πάντων, το καταλαβαίνω. Τα logo μέσα στο ring, η έντονη διαφήμιση και να τους δίνουμε τους wrestlers με skins και τέτοια από το Clash of Clans και τα λοιπά. Μπαίνουν οι War Raiders, ο ένας ντυμένος Πέκα, ο άλλος King. Μέχρι εκεί δεν μ' άρεσε, μπορώ να το καταλάβω. Αυτό που με εκνεύρισα περιόρισα
τώρα αυτό δεν αφορά το match που λέω, ήταν οι commentators, Pat McAfee, Wade Barrett και Michael Cole, που ξαφνικά αρχίζουν και μου αναλύουν το Pekka και το Ging σαν troop του Clash of Clans και το πόσο δυνατή είναι. Λίγο ξεφύγαμε εκεί με τη διαφήμιση, δηλαδή μείνετε λίγο στο wrestling. Τώρα κριντζιά να ακούω το Michael Cole να μιλάει για Pekka και Kings. Τον Pat McAfee τον καταλαβαίνω, είναι λίγο ό,τι να είναι ο τύπος, τον γουστάρω, όχι πάντα. Αλλά δεν μ' άρεσε λίγο εκείνο το segment που άκουγα το να μου αναλύουν τα troops. Πάμε στο match τώρα. Το match, όπως είπαμε, δεν είχε λόγο ύπαρξης. Ήταν ένα καλό match. Περιμέναμε όμως ότι εφόσον μπήκε στο WrestleMania Match Card του Night One, κάτι θα παιχτεί με τους New Day και τον Big E. Τελικά ο Big E δεν εμφανίστηκε. Και μένουμε να αναρωτιόμαστε για ποιον λόγο πήρε αυτό το match τη θέση του Tag Team Division του SmackDown. Ποιο είναι, τα μπερδεύω λίγο. Που είχαμε το Ladder Match με τους DIY, τους πώς λένε, Machine Gun Warriors. Δεν παρακολουθώ πολύ το Tag Division, δεν με ενδιαφέρει, αλλά αντικειμενικά ήταν πάρα πολύ καλύτερο καλύτερη επιλογή για να μπει στη WrestleMania. Ήταν για τους περισσότερους ομάδες tag teams που τους ενδιέφερε. Δεν ήταν οι αδιάφοροι War Raiders αυτή την περίοδο και New Day που δεν είχαν κανένα λόγο να βρίσκονται εκεί. Έχουν εδώ και μήνες που χτίζουν το Tag Team Division του SmackDown, συγγνώμη, και είχε ουσία να μπει. Ένας λόγος που θεωρώ ότι δεν μπήκε είναι ότι όλο αυτό το storyline που έχουν μπλέξει εκεί τις 3-4 tag teams δεν θα είχε κάποια επίλυση, κάποιο φινάλε με στη WrestleMania. Οπότε σου λέει, ας το κρατήσουμε εκτός WrestleMania, ίσως για να το βάλουμε στο SummerSlam, για να λήξει λίγο εκείνο το έχουν μπλεχτεί όλοι και όποιος και να βλέπε να βγαίνει νικητής δεν θα τελείωνε το storyline, οπότε σου λέει ας το κρατήσουμε για να το βάλουμε εκεί που θα τελειώσει όντως το storyline. Από εκεί την πλευρά την καταλαβαίνω. Πάλι όμως τότε, αν ισχύει αυτό που λέω, υπήρχαν πάλι άλλα μάτια που θα μπορούσαν να μπουν σε θέση του. Και μιλάω για δύο πάρα πολύ σημαντικές ελλείψεις, που ήταν το Women's US και Intercontinental Championship. Δεν ήταν κανένα από τα δύο εκεί πέρα. Είναι νέοι τίτλοι, ήταν η πρώτη WrestleMania που θα μπορούσαν να συμμετέχουν και είναι για μένα παράδειγμα να μην έχει συμμετέχει κανένα από τους δύο. Ούτε η Chelsea Green ούτε η Lyra Valkyria ως Intercontinental Championship, γιατί ήταν στη WrestleMania, θα το συζητήσουμε όταν έρθει η ώρα. Οπότε υπήρχαν μάτς να αντικαταστήσουν το συγκεκριμένο αγώνα. Θεωρώ ότι μπήκε ξεκάθαρα για τη διαφήμιση. Είναι ok ματσάκι, είναι ένα από τα τρία που μπορεί κάποιος να μην δει καθόλου. Δεν ξέρω αν το είπε, η New Day νίκησαν τον τίτλο και προχωράμε. Jade Cargill με Naomi. Ένα μάτς το οποίο δεν είχε κάποιο τίτλο στο παιχνίδι. Ήταν ξεκάθαρα ένα blood feud πριν από μερικούς μήνες, δεν θυμάμαι κι εγώ πόσους. Η Naomi, χωρίς να το ξέρει κανείς, επιτέθηκε backstage στην Jade Cargill και την έβγαλε εκτός παιχνιδιού για να είναι αυτή ουσιαστικά η tag partner της Bianca Belair, γιατί ήταν η καλύτερη της φίλη. Ναι, πολύ ωραία. Αποκαλύπτεται πριν από λίγο καιρό στο Elimination Chamber ότι η Naomi ήταν αυτή που επιτέθηκε στην Jade Cargill. Και πάρα πολύ ωραία, παίζουν το ξύλο τους εδώ και 2-3 εβδομάδες. Η Naomi γίνεται full heel, αλλάζει εμφάνιση, αλλάζει theme song, γίνεται λίγο πιο savage, επιτίθεται και αυτή ξανά στην Jade Cargill και χτίζεται ένα πάρα πολύ ωραίο match, το οποίο τελειώνει στη WrestleMania με την Jade Cargill όπως έπρεπε να βγει νικήτρια. Το match το κουβάλισε εννοείται η Naomi, η οποία είναι από τις καλύτερες αυτή τη στιγμή στο Women's Division του WWE. Αλλά και η Jade Cargill, γιατί ήταν από τα ελάχιστα singles match που είχε μέχρι τώρα, ήταν πάρα πολύ καλή όσο μπορούσε. Της επέτρεψε και η αντίπαλό της βέβαια να φαίνεται τόσο καλή. Ωραίο ματσάκι.
Και σιγά σιγά αυτό ανέβασε και την Jade Cargill και επέτρεψε όλο αυτό και την Bianca Belair να φύγει λίγο από το Tag Division. Επόμενο match, United States Championship, Jacob Fatu με LA Knight. Είπα ότι ήταν ένα άλλο match το οποίο θεωρούσα ότι μπορούσε να ξεκινήσει WrestleMania. Το match αυτό ήταν το συγκεκριμένο. Jacob Fatu με LA Knight. Ένα πάρα πολύ ωραίο match. Σαν πρωταθλητής στο ring μπήκε το LA Knight. Κέρδισε τον τίτλο Jacob Fatu, το οποίο τον άξιζε πάρα πολύ με τις εμφανίσεις του τον τελευταίο καιρό. Και χτίζει και ένα πολύ ωραίο storyline σιγά σιγά με το τι θα γίνει με τον Solo Sikoa. Ξεκίνησε ήδη αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Ωραίο match. Δεν βγήκε κανείς να φαίνεται αδύναμος από αυτό το match και οι δύο φάνηκαν πάρα πολύ δυνατοί. Το κοινό τους επευθυμούσε και τους δύο και ήταν το σωστό αποτέλεσμα. Είχαμε και μερικά πολύ ωραία σπορ και ήταν και από τα καλύτερα μάτς που έχουμε δει να κάνει ο LA Knight, ο οποίος δεν είναι κάποιος που θα πάρει εύκολα πάρα πολύ καλά μάτς, γιατί είναι λίγο basic το moveset του, είναι απλά πάρα πολύ μεγάλος ωραίος χαρακτήρας και πάρα πολύ καλός στο μικρόφωνο. Θεωρούσα ότι αυτό θα είναι το μάτς που έπρεπε να ανοίξει το Night One. Το πρόβλημα που θα δημιουργούταν όμως είναι ότι πού θα μπει μετά το World Heavyweight. Στη μέση του match card ήταν λίγο δύσκολο, γι' αυτό και δεν έγινε νομίζω. Επόμενο match. El Grande Americano με Ray Phoenix. Επίσης skip. Δύο match από το Night One για μένα είναι skip, δεν χρειάζεται να τα δει κανείς. Αρχικά να πω ότι εμένα αυτό το πράγμα με τον El Grande Americano δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν είμαι από αυτούς που θα πω κάτσε να μπω τόσο πολύ στο kayfabe και να πιστέψω ότι δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Ξέρουμε ξεκάθαρα ποιος είναι, δεν είναι εκεί το πρόβλημα, είναι ότι η παρουσίασή του δεν είναι καλή και δεν μου αρέσει και αυτό το πράγμα που έχουν κάνει που του βάζει μόνος του και καλά ένα σίδερο εδώ και οι άλλοι πέφτουν πάνω στο σίδερο και φεύγουν ενώ κάτω κατευθείαν. Ψιλο χαζομάρα μου φαίνεται, επιστρέφουμε λίγο στο 1990 με ηλίθια gimmick μου φαίνεται αυτό. Και επίσης είναι νομίζω η τρίτη φορά που το βλέπουμε στο WWE. Με κάποιον να παριστάνει ότι είναι κάποιος άλλος. Πρώτος ο Hulk Hogan με το Mr. America ενάντια στο Vince McMahon που προσπαθούσε να αποδείξει ότι είναι ο Hulk Hogan. Δεύτερος ήταν το οποίο το είδες πρώτη φορά, δούλεψε λίγο. Δεύτερο ήταν το Elias με Ezekiel, ότι είναι διαφορετικά πρόσωπα και τον Kevin Owens να προσπαθεί να αποδείξει ότι είναι ο ίδιος, το οποίο δεν κατέληξε και πουθενά, αν θυμάμαι καλά, γιατί έγινε release ο Elias. Και τρίτη φορά που θυμάμαι να γίνεται κάτι τέτοιο είναι τώρα, το οποίο δεν είχε καμία ουσία όλο αυτό. Για μένα δεν ξέρω που θέλει να οδηγήσει τώρα με όλο αυτό το storyline ότι εμφανίζεται το El Grande Americano. Και όσον αφορά και το συγκεκριμένο match, με το που τραυματίστηκε την Παρασκευή ο Rey Mysterio που ήταν προγραμματισμένο να είναι ο αντίπαλός του, το El Grande Americano, το match κατευθείαν έχασε οτιδήποτε είχε να δώσει. Απευθείας πήρε τη θέση του ο Ray Phoenix, ο οποίος μόλις ήρθε στην εταιρεία παίρνει και ένα μεγάλο match στη WrestleMania. Δεν είναι εύκολο να πάρεις μια θέση στη WrestleMania, οπότε μπράβο, έτσι, ίσως έδειξε και κάτι τώρα για να το αγαπήσουν οι fans ακόμα περισσότερο. Αλλά ήταν ένα μάτς που κατευθείαν ξέραμε τι θα συμβεί. Ήταν ουσιαστικά πλέον ένα exhibition match, λες και ανοίγω το FIFA και παίζω φιλικό. Εντάξει, νίξε ο Grand Americano, ξέραμε ότι δεν πρόκειται να χάσει για να βγάλει τη μάσκα του, γιατί πρέπει να συνεχιστεί το storyline με το Rey Mysterio ίσως, ή κάπως πρέπει να το αλλάξουν, απλά δεν προλάβαινα τελευταία στιγμή. Skip το match, εκτός αν θες να δεις ένα καλό luchador match. Και πάμε στο match το οποίο εμένα με απογοήτευσε περισσότερο απ' όλα σε προσωπικό επίπεδο, γιατί ήθελα να δω κάτι διαφορετικό. WWE Women's Championship, Tiffany Stratton, πρωταθλήτρια, εναντίον Charlotte Flair, με νικήτρια την Tiffany Stratton, να κάνει το retain. Τις προηγούμενες εβδομάδες είχαμε ένα build το οποίο ήταν πάρα πολύ κακό κατά τη γνώμη μου, κατά τη γνώμη όλων. Νομίζω κανείς δεν περνούσε καλά βλέποντας τα promo των δύο. Και φαινόταν εξ αρχής ότι αυτό το πράγμα δεν είχε χημεία μέσα στα μικρόφωνα. Δεν μπορούσε η μία να τα πάει καλά με την άλλη, να συνεργαστούν και να βγάλουν ένα ωραίο promo ώστε να μας κάνουν hype για το match.
Ε, Υπήρχε πάρα πολύ προσβολή σε προσωπικό επίπεδο, ειδικότερα ξεκίνησε λίγο από τη Σάρλοτ. Θεωρούσαν όλοι ότι βγήκε εκτός ρόλου, δεν ξέρω αν κάτι τέτοιο ισχύει, αλλά δεν δημιούργησε νομίζω το κατάλληλο περιβάλλον για αυτό το μάτς ώστε να περιμένουν όλοι με ανυπομονησία να το δουν. Όμως αυτό το μάτς είχε ένα θετικό, ότι είχε δύο πάρα πολύ καλές wrestlers. Και οι δύο. Η Tiffany Stratton είναι ανερχόμενη, θεωρώ ακόμα. Δεν έχει αποδείξει τελείως την αξία της. Αλλά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλή μέσα στο ring τουλάχιστον. Στο μικρόφωνο θέλει δουλειά για μένα ακόμα. Και έχεις και τη Charlotte Flair, η οποία είναι αντικειμενικά ίσως μέσα, αν όχι η καλύτερη, δεν την γουστάρω, αν όχι όμως η καλύτερη, είναι από τις καλύτερες women's wrestlers στον κόσμο. Και λες τουλάχιστον μέσα στο ring θα δω μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Τελικά αποδεικνύεται ότι ούτε μέσα στο ring είχαν καλή χημεία. Υπήρχαν καθυστερήσεις, υπήρχαν σημεία που ψάχνουν να βρουν που πρέπει να βρίσκονται μέσα στο ring για να γίνει το επόμενο spot που είχαν συνεννοηθεί ή τέλος πάντων τους είχε δοθεί η οδηγία, δεν ξέρω πώς δουλεύει. Και επίσης ένα πράγμα που με ενόχλησε πάρα πολύ έντονα είναι ότι αυτό το μάτσο συγκεκριμένο ήθελε να δείξει μία στην άλλη μέσα στο ring ότι μισιούνται. Ξεκινάει κατευθείαν με μπουνιές και κλωτσιές και να τραβάω μαλλιά και λες «ΟΚ, αυτό θέλω να δω». Δεν θέλω τώρα να δω moonsault, δεν θέλω να δω Hurricane Rana, δεν θέλω να δω wrestling moves. Θέλω να δω η μία να προσπαθεί να ξεσκίσει την άλλη. Και αυτό δεν το κάνεις με wrestling moves, το κάνεις με κλωτσομπουνίδια. Και ξεκινάνε ωραία, το πάνε προς εκεί. Και στη μέση του μάτσου, ούτε καν στη μέση, στην αρχή σχετικά, πάνε και κάνουν ακριβώς αυτό. Το γυρνάνε σε wrestling match. Με αυτόν τον τρόπο δεν μου μεταδίδεις πόσο πολύ εσύ μισείς τον άλλον. Δεν ξέρω αν συμφωνούν όλοι σε αυτό που λέω, μπορεί να είναι καθαρά δικιά μου άποψη. Είναι κάτι που άκουσα και από τον Stevie Richard στο κανάλι του στο YouTube και το οποίο το αντιγράφω τώρα, γιατί είναι ακριβώς αυτό που ένιωθα και δεν ήξερα πώς θα το εκφράσω. Είναι ακριβώς αυτό, ότι αυτό ήθελε κλωτσομπουνίδια, δεν ήθελε wrestling moves. Το είπε πάρα πολύ σωστά. Οπότε τον αντιγράφω τώρα και λέω το ίδιο, γιατί είναι αυτό που ένιωθα. Οπότε, ναι, μέτριο προς κακό μάτς και δεν είναι αυτό που ήθελα. Ήταν αυτό που με απογοήτευσε περισσότερο από όλα, γιατί θεωρούσα ότι θα δω ένα πολύ καλό μάτς από αυτές τις δύο, παρά τις διαφορές τους. Και πάμε στο καλύτερο μάτς βέβαια της WrestleMania και το main event του WrestleMania Night 1. Επίσης να πω ότι εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει πολύ αυτό το WrestleMania main event Night 1. Δεν θεωρώ ότι είναι το main event και δεν θεωρώ ότι όποιος είναι σε αυτό το sport μέσα στο match card μπορεί να λέει ότι ήταν main event της WrestleMania. Δηλαδή για μένα δεν πραγματοποιήθηκε το όνειρο του CM Punk να είναι σε ένα WrestleMania main event. Όμως, όπως είπα, ήταν το καλύτερο match της WrestleMania. Ήτανε 3 άτομα, ήτανε συνεχώς μέσα στο ring, είχαν απίστευτη χημεία, γινότανε πράγματα διαρκώς, ο ένας χτυπούσε τον άλλον, πεταγόταν ο τρίτος, σήκωνε κεφάλι για λίγο, μετά κυριαρχούσε το μάτς κάποιος άλλος, δηλαδή δεν υπήρχε κάποιος που κυριάρχησε σε όλο το μάτς. Νομίζω αυτός που φάνηκε χειρότερος από όλους λίγο ήταν ο Roman Reigns, ήταν λίγο πιο υπό σε σχέση με τους άλλους δύο, οι άλλοι φάνηκε λίγο πιο καλοί και να το πω σωστά, δεν ήταν ακριβώς ότι ο Roman Reigns φάνηκε κακός. Αποδείχθηκε πόσο καλός είναι ο Roman Reigns στο να κάνει και τους άλλους να φαίνονται καλοί. Έχει πολύ καλό selling ability ο Roman Reigns και είναι λίγο αποτιμημένος σε αυτό το κομμάτι. Και επίσης έχει πάρα πολύ ωραία facial expression, δηλαδή ακριβώς όσα νιώθει τα μεταδίδει πάρα πολύ καλά με το πρόσωπό του, το βλέμμα του, το στόμα του, την αγωνία, τον πόνο, την απογοήτευση, όλα αυτά τα μεταδίδει απόλυτα μέσα στο ring την ώρα του αγώνα και γι' αυτό μου αρέσει και ο Roman Reigns. Δεν είναι. Ο αγαπημένος μου μεταξύ στο WWE είναι ο Seth Rollins, ο οποίος είναι επίσης απίστευτος στο να λέει ιστορίες και με το πρόσωπό του και με το probability του. Και έλεγα εγώ τουλάχιστον, μέσα σε όλο αυτό που συμβαίνει το τελευταίο διάστημα, πού κολλάει ο Seth Rollins?
Στην αρχή κολούσε γιατί ήταν Seth Rollins εναντίον CM Punk και χώθηκε και ο Roman Reigns. Και μετά το γυρνάνε σε μια μάχη, τραβάω το σκηνή για το ποιος θα έχει τον Wiseman Paul Heyman. Όχι είναι ο καλύτερος μου φίλος, όχι είναι ο δικός μου Wiseman. Και ήταν ο Seth Rollins, σαν την πονηρία λεπού από δίπλα, να γελάει χαχαχαχα που κάνει και ο Seth Rollins, και να λέει στον Paul Heyman, κανείς από τους δύο δεν σε αγαπάει κανονικά. Και εκεί αρχίζουν να μπαίνουν ψήλοι στα αυτιά. Να που κολλάει ο Seth Rollins. Θέλει να δημιουργήσει θέμα με το που είναι η καρδιά του Paul Heyman. Και έρχεται το τελικό σπορ του triple threat αυτού και βλέπεις ξαφνικά ένα Paul Heyman να κάνει το low blow στο CM Punk. Βλέπεις τον Roman Reigns να χέζεται από τη χαρά του και να λέει όπα, να το δικός μου, ο Wiseman είναι ο δικός μου άνθρωπος. Και λες τώρα, δεν το περίμενα αυτό ακριβώς. Και λες, βρε μήπως οι ψήλοι στα αυτιά είχαν κάποια ουσία που μου είχαν πει. Και τελικά βλέπεις έναν Paul Heyman να λέει στον Roman Reigns, my tribal chief, να τον, δεν σε κοιτάει, χτύπα τον με την καρέκλα. Ο Roman Reigns άλλο που δεν ήθελε να πάρει εκδίκηση για την προδοσία του Seth όλα αυτά τα χρόνια και σου λέει, θα το χτυπήσω από πίσω όπως με έκανε αυτό στο ring. Όταν ήμασταν στη Shield. Και βλέπεις από πίσω τον Paul Heyman και αυτό ήταν πονηρία λεπού ξαφνικά low blow. Και μέχρι εκεί, το περίμενα. Αυτό που δεν περίμενα ακριβώς ήταν εκείνο το καταπληκτικό που ξαφνικά βλέπεις ένα Seth Rollins να μην γυρνάει καν, να γελάει και να πλώνει το χέρι και ένας Paul Heyman να του δίνει την καρέκλα. Και λες ρε φίλε, τι έχει παιχτεί τώρα εκεί μέσα, πόσο καιρό παίζεται αυτό το παιχνίδι και κάτσε να δω το Raw και το SmackDown της επόμενης εβδομάδας. Απογοητευτικό και επίσης ότι δεν έκαναν καμία αναφορά ουσιαστικά στο τι είχε παιχτεί στα παρασκήνια στο επόμενο Raw και απλά λέει ο Seth Rollins είναι ο καλύτερος star αυτή τη στιγμή και εγώ θα είμαι ο advocate του. Ήθελα λίγο να πει ότι και όλο αυτό τον καιρό εμείς ήμασταν μαζί και τα μπλέκαμε τα πράγματα στο παρασκήνιο για να φτάσουμε σε αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν θα αναφερθεί κάπου προς το μέλλον. Πάει λέγοντας, θα το δούμε αυτό. Το καλύτερο μάτς. Το μοναδικό που δεν μ' άρεσε εμένα στο μάτς, αλλά είναι προσωπικό αυτό. Δηλαδή, άμα το βάλεις τώρα αυτό το μάτς στο Dave Meltzer, θα σου πει wow. Για τον λόγο που εγώ θα πω ότι δεν μ' αρέσει αυτό το μάτς, ενώ είναι καταπληκτικό. Όχι, δεν μ' αρέσει. Εντάξει, είναι αυτό που το προσωπικό του καθενός. Πόσα finishers παίξανε σε αυτό το παιχνίδι. Πόσα spear, go to sleep και stomp. Και υπάρχουν και άλλα big moves στο wrestling, ρε παιδί μου. Και είναι αυτοί οι τρεις που μπορούν να τα βγάλουν αυτά τα moves. Πού είναι τα suplex, πού είναι τα powerbomb, τα power slam, πού είναι τα tables, πού είναι τα chairs. Δηλαδή δεν γίνεται να έχω 3 spear, 3 stomp, 3 go to sleep και παραπάνω, δεν ξέρω πόσα είχαν. Και να μην έχω ένα από αυτά τα moves στη θέση αυτόν τον finisher. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε σε αυτό που λέω. Είναι αυτό που λέμε ότι το wrestling είναι υποκειμενικό, αλλά έχω βαρεθεί να βλέπω συνέχεια finisher και το finisher να μην τελειώνει το match και απλά να έχει γίνει κάθε finisher απλά signature move, γιατί πλέον για μένα δεν υπάρχουν finisher, υπάρχουν signature moves και θα ήθελα να υπάρχουν finisher, εμένα μου αρέσουν τα finisher. Αλλά εντάξει, αυτό είναι καθαρά προσωπικό. Είναι όμως το καλύτερο. Αντικειμενικά ένα εξαιρετικό μάτς. Δηλαδή, άμα δεν έχετε χρόνο και θέλετε να δείτε ένα μάτς από αυτή τη WrestleMania, δείτε αυτό. Πραγματικά πολύ καλό μάτς. Και κλείνει το Night One. Δύο μάτς που δεν χρειάζεται να τα δεις. Ένα κακό μάτς. Ένα πολύ καλό μάτς και δύο μέτρια προς καλά μάτς. Δηλαδή, βάλω και του Jey Uso στο μέτριο προς καλό. Γιατί ήταν και πολύ καλύτερο από αυτό που περιμέναμε. Και πάμε στο Night 2. Το Night 2 να πω ότι ήταν καλύτερο, το βλέπουμε εδώ, όσον αφορά το wrestling μέσα στο ring. Ήταν καλύτερο από το Night 1,
Αλλά για μένα ήταν πολύ πιο αδύναμο ως προς τα storyline και το πώς έγινε το booking και τα αποτελέσματα των αγώνων. Να ξεκινήσουμε τώρα λίγο. Δεν θυμάμαι στο Night One ακριβώς τη σειρά. Νομίζω ότι θυμάμαι τώρα, μπορεί να τα κάνω λίγο μπέρδεμα. Αλλά εντάξει. Θυμάμαι. Ξεκινάει το Night 2 με το WWE Women's World Championship. Λίγο καφέ, συγγνώμη. Γιατί μιλάμε πολλή ώρα. Με το Io Sky εναντίον Rhea Ripley και Bianca Belair. Champion η Io Sky, η οποία κάνει και το retain. Τις προηγούμενες εβδομάδες είχαμε ένα build όπου ξαφνικά η Bianca άρχισε να έχει κυρίως θέμα με την Rhea Ripley και προσπαθούσαν λίγο να πετάξουν απ' έξω την Io Sky ότι δεν είναι άξια λόγου, ενώ ήταν champion, και η Io Sky να πετάγεται από το top rope και να τους δίνει και ένα ωραίο drop kick για να πει ότι κοιτάξτε, εγώ είμαι πρωταθλήτρια, σε μένα θα δίνετε σημασία, δεν με γράφετε εσείς. Πολύ ωραίο. Αλλά το βασικό storyline μέχρι τώρα ήταν ότι η Bianca Belair κέρδισε το match, τη συμμετοχή της στο match μέσω του Elimination Chamber, ενώ η Rhea Ripley δεν είχε κανένα λόγο να βρίσκεται μέσα σε αυτό το match. Επειδή είναι wrestling και το έχουμε δει 1000 φορές, θεωρούσα ότι δεν άξιζε όλος αυτός ο τόρος για το αν θα είναι η Rhea Ripley μες στο match όσον αφορά το storyline, και δεν αξίζει να μπει και έλα να κάνουμε ένα match και το match δεν πήγε καλά και είχε interference τέλος πάντων, οπότε κάτσε να σε βάλω στο WrestleMania. Πολύ εύκολα απλά θα μπορούσαμε να τη βάλουμε στο WrestleMania και να χτίσουμε το μίσος με match εναντίον της Rhea Ripley και της Bianca Belair μέσα στο Raw και το SmackDown τις προηγούμενες εβδομάδες, με την Io Sky να είναι μαζί με το commentator team και να τους χλεβάζει, ας πούμε, κάπως έτσι. Επίσης, το τελευταίο διάστημα, όπου το WWE ήταν στην Ευρώπη, βλέπαμε ότι πάρα πολλοί γιουχάρανε την Bianca Belair. Βγήκαν το μεταξύ μισοί Αμερικάνοι και λέγανε ότι το κάνουν επειδή είναι μαύρη η Bianca Belair. Άσχετο, γιατί όταν βγήκαν, ας πούμε, οι Street Profit, κανείς δεν τους γιούχαρε και όλοι το χειροκροτούσαν και φώναζαν υπέρ του Street Profit, άρα δεν είχε να κάνει με το χρώμα. Και λένε όλοι θα γυρίσει στην Αμερική και όλοι ξαφνικά θα την κάνουν έτσι αντί για γιουχάρισμα. Και πάει και στην Αμερική ξαναπίσω, στο Las Vegas, και όλοι τη γιουχάρουν. Και γιατί τη γιουχάρουν, παιδιά, την Bianca Belair? Γιατί είναι βαρετή. Είναι το ίδιο γκίμικ εδώ και πόσα χρόνια. Και δεν είναι ότι είναι και καμία τρομερή στο μικρόφωνο, είναι πάρα πολύ καλή μέσα στο ring. Στο μικρόφωνο βαρετή είναι. Οπότε όταν έχεις ένα χαρακτήρα ο οποίος δεν έχει αλλάξει καθόλου από την αρχή μέχρι το τέλος, δεν σε ενθουσιάζει και στο μικρόφωνο όταν την ακούς, τη βαριέσαι και λες κάτσε να δω τους άλλους που με ενδιαφέρουν, όσο καλή και αν είναι μες στο ring. Και αντίστοιχα είχες κι άλλες δύο εκεί μέσα, την Io Sky και τη Rhea Ripley, η οποία είναι για μένα αυτή τη στιγμή top most popular women's wrestler στον πλανήτη, έτσι, μαζί με τη Stephanie Vaquer. Γιατί οι οπαδοί του WWE fans πάντα κοιτάνε το ποια είναι πιο sexy, ξέρω εγώ, και έχει πεταχτεί τώρα και η Stephanie Vaquer και ασχολούνται όλοι με τη Stephanie Vaquer, η οποία είναι γυναικάρα, ναι, αλλά δεν μπορώ να ακούω σε κάτι comments που βλέπω στο Facebook, βάλτε την κατευθείαν στο main roster και να πάει για main event. Είπαμε, αυτό το λέμε ξεκάθαρα μόνο και μόνο γιατί είναι sexy. Αν δεν ήταν τόσο sexy, κανείς δεν ασχολούταν ξαφνικά με την Bianca Belair, με την Stephanie Vaquer, ενώ έχει μόνο 2 μήνες, ξέρω εγώ, μέσα από το Royal Rumble μέσα στην εταιρεία, για να περάσει από το NXT στο main event του Raw και του SmackDown. Μην είμαστε υπερβολικοί, να περάσει σιγά σιγά όπως περάσαν και όλοι οι υπόλοιποι. Δεν είναι θέμα μόνο ομορφιάς. Παρένθεση. Πολύ ωραίο μάτι εν τω μεταξύ μέσα σε αυτές τις τρεις. Πάλι και σε αυτό το triple threat είδαμε ότι και οι τρεις ήταν συνάχεια σχεδόν μέσα στο ring. Μία ήταν στεκόταν όρθια η μία στεκόταν η άλλη. Εμπλεκόταν και οι τρεις. Προσπάθησαν στην αρχή πάλι να παίξουν το Rhea Ripley με Bianca Belair και να βγάλουν στην άκρη την Io Sky ως μίγα, και ξεκινάει την αντεπίθεση Io Sky και είναι η πρώτη που στέκεται όρθια στην αρχή του match. Μ' άρεσε πάρα πολύ γιατί είναι αντίστοιχο του τι γινόταν στο storyline όλο αυτό το καιρό. Είχαμε τα EST, είχαμε τα Riptide, είχαμε τα Moonsault, πάρα πολύ ωραία, και λίγη το match
με ένα σπορτ το οποίο εμένα, ενώ δεν φαίνεται απλό, με τρόμαξε. Είναι ποια είναι η Rhea Ripley ή δεν θυμάμαι ποιος. Είναι σε φάση pin τώρα και όπως ήταν στημένη νομίζω ήταν η Bianca Belair για να φάει το pin από τη Rhea Ripley, από Riptide, με τα πόδια της στηριγμένη πάνω στο λαιμό και τα πόδια της πάνω, σκάει με το moonsault ή σκάει πάνω στα πόδια της Bianca, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να ήταν η κυρία Ripley, δεν θυμάμαι τώρα, και λέω έτσι όπως έπεσε πάνω, πάρα πολύ επικίνδυνο στο να έχουμε τραυματισμό στα πόδια. Έτσι μου φάνηκε εμένα, δηλαδή το είδα και είπα όπα. Και κερδίζει η Οσκάι με ένα πάρα πολύ καλό αγώνα και από τις τρεις. Πολύ ωραίο. Άξιζε να ανοίξει η WrestleMania Night One και ήταν και πολύ σωστό για μένα το αποτέλεσμα, γιατί με αυτό μπορούμε να προχωρήσουμε στο feud Rhea Ripley με Bianca Belair ξεκάθαρα μόνες τους για να λύσουν τις διαφορές τους. Και η Οσκάι να προχωρήσει σε κάτι διαφορετικό. Επόμενο match, Sin City Street Fight. Κοιτάω την άλλη οθόνη ξανά. Damian Priest με Drew McIntyre. Νομίζω ότι αυτό ήταν. Χαίρομαι πάρα πολύ που κέρδισε ο McIntyre. Δεν ξέρω γιατί το έχουν κάνει αυτό, όπου τελευταία Drew McIntyre είναι συνέχεια στο main event, υψηλό mid-card κάπου εκεί, χάνει συνέχεια τα feuds. Έχασε με το CM Punk, εκεί με το Seth Rollins πάλι δεν τα πήγε καλά, κέρδισε το match αλλά κατευθείαν έχασε τον τίτλο από τον Damian Priest και κάτι. Δηλαδή θεωρώ ότι ο Drew McIntyre είναι σε φάση που χρειαζόταν να κερδίσει και κάτι για να διατηρήσει λίγο το ότι είναι ο Drew McIntyre και είμαι από τους top guys στο company. Γιατί άμα έχανε και αυτό υπερβολή, και επίσης δεν άξιζε να τον νικήσει ο Damian Priest. Είπαμε, τα έχει νικήσει όλα, δεν χάνει πλέον ο τύπος. Οπότε άξιζε να χάσει και αυτός. Ωραίο match, έτσι, με κάποια ωραία sport, με το old school από τον Damian Priest να τον σμπρώχνει ο Drew McIntyre μέσα από 2 τραπέζια. Με το μ' άρεσε εκείνο το DDT πάνω στις σκάλες. Έτσι βίαιο match όσο έπρεπε, όχι extreme βίαιο. Θεωρούσα ότι μπορεί να παιχτεί και λίγο παραπάνω βία σε αυτό το match και οι δύο είναι άνθρωποι που θα μπορούσαν να το κάνουν, αυτό θέλω να πω. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πρόσωπο του Damian Priest γενικότερα όταν τρώει ξύλο, δηλαδή είναι αυτό που πετάγονται εδώ οι φλέβες και κοιτάει με εκείνο το χανές βλέμμα και είναι λες και τρέμει και νομίζει ότι πεθαίνει εκείνη την ώρα. Οπότε και το έχουν καταλάβει από το WWE και το κάνουν πάντα κοντινά στο πρόσωπο και μου δίνει ωραία να καταλαβαίνω ότι πονάει. Μ' αρέσει που ο Drew McIntyre έχει αναπτύξει αυτό το χαρακτήρα με τα social media και έβγαλε να βγάλει τη selfie κατά τη διάρκεια του αγώνα για να τη βάλει και καλά στο X, Twitter πώς το λένε, γιατί άμα θυμάσαι πήρε και το βραβείο του καλύτερου social media wrestler, πώς το λένε, για το 2024. Οπότε έπαιξε και αυτό το ρόλο του μέσα στο match. Σωστό αποτέλεσμα, τον νίκησε ο Drew McIntyre. Ωραίο match, δεν κράτησε πάρα πολλή ώρα. Το μοναδικό παράπονο που έχω από αυτό το match, δεν ξέρω αν μου μοιάζει εμένα, κάποια στιγμή φυσικά θα τα ξαναδώ όλα. Έβλεπα τον Drew McIntyre και καλά από τον πόνο να μην μπορεί να σηκωθεί, ειδικά εκεί που ήταν ανάμεσα σε 2 σκοινιά και προσπαθούσε να κατέβει, αλλά και καλά δεν του σήκωνε το σώμα του. Αλλά δεν ένιωθα ότι έφαγε και καλά τόσο ξύλο που να φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχουμε δει άλλα κι άλλα. Και από τον ίδιο να έχει φάει πολύ παραπάνω ξύλο και να συνεχίζει κανονικά. Και σε αυτό το μάτς ήταν λίγο σαν έφαγα 2 μπουνιές και δεν μπορώ να σηκωθώ, που λέει ο λόγος, καθ' υπερβολή το λέω τώρα. Οπότε νομίζω λίγο το παραπούλησε το πόνο σε σημείο που δεν έπρεπε. Δηλαδή αν μου έκανε το ίδιο 2-3 λεπτά μετά θα τον καταλάβαινα, αλλά μου φάνηκε πολύ λίγο το ξύλο που έφαγε σε εκείνο το σημείο για να μην μπορεί να κουνηθεί και καλά. Αλλά οκ. Εντάξει, μια χαρά μάτσα, αξίζει να το δείτε. Και νομίζω ήταν και το μοναδικό, κάτσε να δω κάτι. Ήταν και το μοναδικό μάτς που είχε
Ναι, που είχε weapons. Ναι, είχε καλά weapons. Ναι, τι είχε, τα τραπέζια και τις σκάλες. Δεν είχε κάτι παραπάνω, αλλά όλα τα άλλα ήταν clean match. Δεν είχε κάτι hardcore γενικότερα. Ήταν το μοναδικό. Οπότε αξίζει να το δείτε. Πάμε στο προσωπικά αγαπημένο μου match. Αυτό που είχα την περισσότερη fun time να το δω. Ήταν Intercontinental Championship, Fatal 4-Way, Braun Breaker. Θυμάσαι τι είπα στην αρχή για τον Braun Breaker, που ήταν ο Champion εναντίον Dominic Mysterio, Penta και Finn Balor. Χτιζόταν αυτό τις τελευταίες εβδομάδες και είναι όλο αυτό που περιμέναμε, πώς θα σπάσει γενικότερα η Judgment Day και πώς θα έρθει η στιγμή που θα αρχίσουν να παίζουν ξύλο Dominic με τον Finn Balor. Ήρθε σχετικά πρόσημενα. Εγώ πίστευα ότι ο πρώτος που θα προδώσει τον άλλο θα είναι ο Finn Balor, γιατί αυτός δεν γουστάρει τόσο πολύ τον Dominic. Αποδεικνύεται ότι στο storyline ο Dominic είναι πιο πονηρός από ό,τι νομίζουμε και είχε καταλάβει ότι ο Finn Balor θα του τη φέρει, οπότε την έφερε αυτός πρώτος. Έχει και τη σύντροφό του Liv Morgan, η οποία είναι επίσης πονηρή αλληπού, οπότε μπορεί να τον είχε συμβουλέψει backstage και τα λοιπά και παίκτη και όλο αυτό. Μ' άρεσε. Ο MVP του αγώνα ήταν ο Braun Breaker με το Spear στον Καρλίτο πηδώντας από το ένα τραπέζι στο άλλο, το announcement table. Ήταν αυτός που έκανε τις περισσότερες κινήσεις. Συμμετείχε στα περισσότερα spot. Εντάξει, ο τύπος μέσα στο ring είναι τρομερός. Εξαιρετική επιλογή το να νικήσει ο Dominic Mysterio, ο οποίος άξιζε να κερδίσει εδώ και καιρό για μένα ένα τίτλο στο main roster singles. Δεν θυμάμαι αν είχε κάποιο tag title ο Dominic. Είχε σίγουρα το North America του NXT, αλλά singles ήταν είναι ο πρώτος που κερδίζει ο Dominic Mysterio και τον άξιζε. Και πρέπει να κάνουν κάτι ίσως με τη Liv Morgan, αυτό που λένε πολύ συμφωνώ, να πάρει και αυτή το Intercontinental, το Women's Intercontinental και να κυκλοφορούν ζευγαράκι με τις δύο Intercontinental ζώνες. Θα είναι πολύ ωραίο. Ο Penta πάρα πολύ καλός όπως πάντα. Ένα πάρα πολύ ωραίο fan match. Και αυτό αξίζει να το δει κάποιος. Το επόμενο ποιο ήταν? Το επόμενο, αν δεν κάνω λάθος, ήταν το Women's Tag Team Championship, Liv Morgan, Raquel Rodriguez εναντίον Lyra Valkyria και Becky Lynch. Στο match ήταν να είναι η Bayley αντί της Becky Lynch. Φαίνεται εκ των υστέρων ότι η ίδια η Becky Lynch ζήτησε να μπει στο match για να κάνει το heel turn την επόμενη μέρα στο Raw. Δεν είχε καμία ουσία όλο αυτό, και αυτό που έλεγα για το Men's Tag Team New Day με War Raiders, ότι υπήρχαν άλλα μάτς να μπουν. Για ποιο λόγο μου πετάσει η Lyra Valkyria μέσα στο Tag Division ξαφνικά, χάνει και το partner και μπαίνει ξαφνικά μια Becky Lynch, η οποία καμία σχέση δεν έχει με τη Lyra Valkyria, για να έχουμε το turn την επόμενη μέρα, για να μπει η Becky Lynch στο Intercontinental, σαν Intercontinental Contender φαντάζομαι εγώ. Δεν είχε όμως κάποιο πραγματικό λόγο να γίνει όλο αυτό. Έχασε ουσιαστικά την εκπροσώπηση των mid-card τίτλων των γυναικών για ένα storyline το οποίο δεν χρειαζόταν. Μπορούσε να γίνει πολύ πιο ομαλά. Δηλαδή, τι διαφορά θα είχε αν επέστρεφε η Becky Lynch, αν ήταν η Bayley με τη Lyra, ας πούμε. Χάνανε το match εναντίον στη Liv Morgan και τη Rodriguez και τη Raquel. Και την επόμενη μέρα εμφανιζόταν η Becky Lynch, αρχίζει να λέει εγώ θέλω να μπω στο mid-card και αρχίζει να επιτίθεται στη Lyra. Το ίδιο θα επιτευχονόταν. Δεν θα είχαν η Bayley το WrestleMania moment της, γιατί και αυτό χρειάζεται. Το αξίζει η Bayley, γενικά είναι εκεί πέρα κάθε εβδομάδα. Ενώ η Becky Lynch λείπει εδώ και τόσο καιρό. Είναι το ίδιο που θα πω, που δεν μ' άρεσε στη Charlotte. Βέβαια η Charlotte είναι και αντιπαθητική, η Becky Lynch είναι πιο συμπαθητική φυσιογνωμία, αλλά παρόλα αυτά ούτε αυτή άξιζε WrestleMania moment αυτή τη στιγμή. Άσχετα τους λόγους που μπορεί να λείπει κάποιος, υπάρχουν άλλοι που δουλεύουν κάθε εβδομάδα. Δεν γίνεται εσύ να λείπεις τόσο καιρό και ξαφνικά να έχεις θέση στη WrestleMania, εκτός αν είσαι ο Stone Cold. Έτσι. Και η Becky Lynch δεν είναι ο Stone Cold. Ακόμα.
μπορεί να γίνει κάποτε τόσο μεγάλο όνομα. Δεν παίζει, λέμε. Γενικότερα για μένα θα μπορούσε να είναι και παρεμπιπτόντως, όχι η Μπέιλι απαραίτητα. Έχεις εμφανίσει Ροξάν Περέζ, έχεις εμφανίσει την Τζούλια, έχεις εμφανίσει την... πώς λένε, είναι μία ακόμα κοπέλα, είναι από το NXT, η Βακέρ και μία ακόμα, Ροξάν Περέζ. Τώρα δεν μου έρχεται γιατί δεν παρακολουθώ NXT, αλλά μου τις έχεις φέρει στο main roster γενικότερα. Έχω κάνει εμφανίσεις στο Royal Rumble, στο Elimination Chamber, εμφανίζονται σε κάτι αναδιαστήματα μέσα στο Raw και στο SmackDown. Γιατί δεν μου τις φέρνεις αυτές να μου μπουν στη θέση στο Tag Division και μου χαλάς το Woman Intercontinental Champion, μου το βάζεις μέσα στο Tag Division, την Becky Lynch την πετάς στο Tag Division από το πουθενά και η Bayley χάνει το moment της WrestleMania. Ενώ έχεις άλλα άτομα να αξιοποιήσεις σε αυτή τη θέση που κάποιος χρειάζεται να μπει. Δεν ξέρω γιατί. Μέτριο μάτς, νικάει η Λάιρα Βαλκύρια με την Becky Lynch, την επόμενη μέρα πάνε στο Raw, χάνουν τους τίτλους. Οκ, κανένας λόγος. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μετά ήταν δύο μάτς, οποία και τα δύο με ενόχλησαν. Όχι με ενόχλησαν, το ένα με ενόχλησε, το άλλο δεν το παρακολούθησα. AJ Styles με Logan Paul και Randy Orton με Joe Hendry. Ας μιλήσω λίγο για το AJ Styles με Logan Paul. Δεν με ενδιέφερε, δεν το είδα το match. Νίκησε ο Logan Paul και ο Logan Paul από ό,τι φαίνεται μάλλον θα πάει ξαφνικά να προκαλέσει τον Jey Uso για το World Heavyweight Championship από το πουθενά. Φτάνει με τον Logan Paul. Είπαμε, ή θα τον κάνει full time και θα παίζει ξύλο κάθε εβδομάδα για να το κερδίσει, γιατί το Σταριλίκι μετά από ένα σημείο κουράζει απλά να του δίνουν opportunities μόνο και μόνο γιατί είναι ο Logan Paul. Είπαμε, δεν είναι ο John Cena για το wrestling, είναι ο Logan Paul ο οποίος είναι απλά διάσημος. Να αρχίσουμε να δίνουμε τίτλο ξαφνικά και στο Bad Bunny και στο... δεν ξέρω κι εγώ ποιον άλλο διάσημο. Να έρθει οποιοδήποτε, να δώσουμε και στο Snoop Dogg που είναι και Hall of Famer ένα τίτλο. Βρήκα feud. Να προδώσει ο Travis Scott τον John Cena και να είναι ο επόμενος contender για το WWE Men's Championship. Φτάνει με τους celebrities. Έτσι. Και ο Logan Paul, πολύ καλό στο ring, δεν αξίζει να νικήσει τον AJ Styles, δεν αξίζει να πάει και να είναι contender για το World Heavyweight Championship. Είπαμε, υπάρχουν άλλα ονόματα που είναι πραγματικοί wrestlers. Εκτός αν ο Logan Paul θέλει από εδώ και πέρα να γίνει όντως wrestler και κάθε εβδομάδα να έχει και κανέναν αγώνα να βλέπουμε. Και να σταματήσει και το gimmick του είμαι celebrity. Γιατί το gimmick του είναι ότι είμαι celebrity και είμαι διάσημος, έτσι. Φτάνει. Δεν το είδα το match. Δεν ξέρω αν ενδιαφέρει κάποιον. Δεν ξέρω αν είναι καλό match. Σίγουρα θα είναι καλό γιατί είναι καλοί και οι δύο. Αλλά μέχρι εκεί τίποτα δεν έχω να πω γι' αυτό, γιατί δεν το είδα. Γιατί με ενοχλούσε και η ιδέα του ο Logan Paul είχε αυτό το match, έτσι. Ήμουνα ενάντια, οπότε δεν το παρακολούθησα. Randy Orton, 25η WrestleMania, τι είπε. Τέλος πάντων, 20 κάτι WrestleMania ο Randy Orton. Και πάει και λέει ποιος θα παλέψει μαζί μου. Ήταν αρχικά να παίξει, να έχει αγώνα με τον Kevin Owens. Ο Kevin Owens είναι εκτός γιατί είναι τραυματίας και δεν ξέρει πότε και αν θα επιστρέψει. Και έπρεπε να βρεθεί ένας αντίπαλος. Πήγαν να παίξουν κάτι με το Solo Sikoa. Μάλλον το κοινό πολύ δεν ενδιαφέρθηκε και είπανε άστο. Και βγαίνει και λέει να κάνει Open Challenge. Και ποιος εμφανίζεται? Ο Joe Hendry, ο TNA World Champion. Και βλέπουμε ξαφνικά ένα squash match. Κάποιοι τους άρεσε αυτό. Είπαν ότι δόθηκε ένα WrestleMania moment στο Joe Hendry και ότι δόθηκε και ένα καλό moment στο Randy Orton. Προφανώς θα κέρδιζε ο Randy Orton. Όμως, που είναι η διαφωνία με εμένα? Ο Joe Hendry αυτή τη στιγμή είναι από τους πιο popular wrestler στον κόσμο. Έχει ένα από τα καλύτερα, τα πιο γνωστά theme music, είναι από τα μεγαλύτερα memes που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο wrestling γενικότερα. Και απ' την άλλη έχει τον Randy Orton που είναι για κάποιους ίσως το top 5 των wrestlers όλων των εποχών, έτσι. Στους δικούς μου top 5 είναι σίγουρα, ας πούμε. Και ξαφνικά
βλέπεις τον Ράντι Όρτον ψιλοκοροϊδεύει και τον Τζο Χέντρι. Ο Τζο Χέντρι φαίνεται λες και παίζει με μένα ξύλο ξαφνικά ο Ράντι Όρτον, λες και δεν ξέρει τι του γίνεται, και του δίνουν ένα τρίλεπτο, τετράλεπτο να τρώει απλά ξύλο Τζο Χέντρι, να τρώει και 2 RKO μετά, τελειώνει και το match και τίποτα. Και μου φέρνεις, λέω εγώ, αναρωτιέμαι τώρα, μπορείς να φέρεις οποιονδήποτε. Δεν με ενοχλεί ότι ήταν squash match. Με ενοχλεί ότι ήταν squash match ενάντια στο Τζο Χέντρι. Καλώς ή κακώς, όταν έχει συνεργασία με μια άλλη εταιρεία όπως είναι η TNA αυτή τη στιγμή και φέρνεις ξαφνικά τον World Champion αυτής της εταιρείας, λίγο πολύ πρέπει να είναι ανταγωνιστικός. Ακόμα και ο αντίπαλος είναι ο Randy Orton. Δώσου σε ένα δεκάλεπτο όπου θα παιχτεί ξύλο ωραίο, θα έχουν και οι δύο τα moments τους, θα είναι λίγο όρθιος ένας, θα είναι λίγο όρθιος ο άλλος. Εννοείται ότι θα κερδίσει σε αυτή την περίπτωση ο Randy Orton, γιατί είναι από τα μεγαλύτερα ονόματα του WWE, αλλά μην κάνεις και τον άλλο να φαίνεται τόσο σκουπίδι, ξέρω εγώ. Γιατί εγώ μετά από αυτό, δεν νομίζω ότι άμα μου φέρεις μετά από λίγο καιρό πάλι τον Τζο Χέντρι, θα πιστέψω ότι θα κάνει κάτι πραγματικό και ουσίας. Θεωρώ ότι θα είναι εκεί, θα φάει πάλι ξύλο και θα τελειώνει. Και στο Royal Rumble νομίζω ήταν, δεν θυμάμαι τώρα, ο Τζο Χέντρι, και εκεί δεν έκανε τίποτα. Δεν γίνεται να μου φέρνεις τον World Champion της εταιρείας που συνεργάζεσαι και να μου τον αντιμετωπίζεις σαν τζόμπερ. Νομίζω έτσι είναι λογικό αυτό που λέω. Δεν ξέρω αν διαφωνεί κάποιος. Ή αν θες να κάνεις squash match για τον Randy Orton, φέρε κάποιον άλλον. Τέλος πάντων, για μένα δεν είναι κάτι που αξίζει κάποιος να παρακολουθήσει. Ήταν φαν γιατί ακούσαμε λίγο I Believe in Joe Hendry. Περάσαμε καλά 5 λεπτά. Γεια σας, φιλιά. Είναι κάποιο που δεν είπα πριν πάω στο main event. Όχι, τα είπα όλα. Main event. Ένα από τα μεγαλύτερα feud τα τελευταία χρόνια. Cody Rhodes, champion με John Cena, ο οποίος έχει έρθει μετά το Royal Rumble και το Elimination Chamber. Έχει γίνει heel. Κατηγορεί συνέχεια τους fans ότι ήταν σε μια σχέση όπου τον κακοποιούσαν και δεν το σεβότανε. Και πάει λέγοντας, και είμαι ο κακός Τζον Σίνα και πάρα πολύ ωραία, το γουστάρα περιόριστα και θέλω να δω που θα πάει. Πάει για το 17ο τίτλο να σπάσει το επίσημο ρεκόρ του Ric Flair. Γιατί αν ρωτήσω, ο Ric Flair έχει περίπου 93.000 τίτλους. Αύριο μπορεί να είναι 104.000, δεν ξέρω. Εμφανίζει καινούργιους κάθε μέρα. Και έχει έναν Τζον Σίνα ο οποίος πάει με το storyline τελευταία να λέει: δεν θα σας δώσω αυτό που θέλετε. Δεν θα σας δώσω καινούργιο theme music, δεν θα σας δώσω καινούργια εμφάνιση, δεν θα σας δώσω καινούργιες κινήσεις, δεν αξίζετε τίποτα, πάντα με γιουχάρατε. Έχεις και τον Cody Rhodes από την άλλη να λέει: εσύ κατέστρεψες την εταιρεία και τόσο ήσουν εδώ δεν ήταν καλύτερο το WWE, δεν μπορείς να παλέψεις, δεν είσαι εσύ που μπορείς να μικρύνεις, και πάει λέγοντας. Πολύ ωραίο. Δεν θα καθόμουν να το αναλύσω τώρα πολύ. Δεν έχει και πάρα πολύ ζωμή για μένα το build ανάμεσα στον Cody και στον John Cena. Είναι πιο μεγάλο το γεγονός ότι ο Cena είναι heel αυτή τη στιγμή παρά ότι ήταν ενάντια στον Cody Rhodes. Δηλαδή αυτό περιμέναμε να δούμε. Θεωρώ ότι ήταν δεδομένο ότι θα νικήσει ο John Cena. Κάποιοι λέγαν όχι, αλλά δεν γίνεται να έχεις μετά από 20 χρόνια πρώτη φορά John Cena heel να είναι να σπάσει το ρεκόρ World Title με το 17ο, να του δίνεις main event στη WrestleMania με ίσως τον πιο αγαπητό champion τα τελευταία χρόνια σαν babyface, γιατί και ο Roman ήταν αγαπητός, αλλά σαν heel, έτσι. Και να μην του δώσεις τη νίκη, δηλαδή τι θα έκανες, πώς θα προχωρούσες από εκεί αν δεν του έδινες αυτή τη νίκη για να πάρει το champion. Και ξεκινάει το match, πάει καλά, πάει αργά. Το λέγανε και στο commentary ο Pat McAfee με τον Wade Barrett και τον Michael Cole, ότι ο Cena είναι μεγαλύτερος, έχει άλλη εμπειρία, το πάει πιο αργά στους ρυθμούς του και δουλεύει.
Και εμένα μου αρέσει όλο αυτό, γιατί και θεωρώ ότι ο Cody Rhodes είναι από αυτούς που δουλεύουν καλύτερα μέσα σε ένα πιο αργό μάτς, παρά στα γρήγορα και συνέχεια διαφορετικά σπορ που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια στο wrestling γενικότερα. Του ταιριάζει θεωρώ περισσότερο το στυλ αυτό, το πιο αργό. Και πάει μια χαρά μέχρι που εμφανίζεται ο Travis Scott. Και εκεί το χάνει όλο το παιχνίδι. Από εκεί και μετά είναι ένα άθλιο μάτς. Εμφανίζεται ο Travis Scott, αποσπάται ο Cody Rhodes, πάει για το attitude adjustment, τέλος πάντων νικάει ο John Cena, πανηγυρίζει μαζί με τον Travis Scott και πάει λέγοντας, και είναι όλοι απογοητευμένοι γιατί εμφανίστηκε ο Travis Scott και εγώ μαζί. Δεν έπρεπε να επηρεάσει τόσο πολύ αυτό τον Cody Rhodes, γιατί δεν εμφανίζεται το The Rock. Δηλαδή έχουμε χτίσει όλο αυτό το πράγμα, ο The Rock να κάνει έτσι, να κάνει το heel turn ο Cena και δεν μου τον εμφανίζεις εδώ πέρα, ενώ ο Cody Rhodes ήταν αυτός που έβρισε τον The Rock μες στη μούρη του μετά το Elimination Chamber, όχι μετά, στο τέλος του Elimination Chamber, και δεν με εμφανίζεται καν να είναι αυτός που θα βοηθήσει τον Cena να νικήσει τον Cody Rhodes. Κακό. Το match ήταν ψιλομέτριο, οκ, εντάξει. Εν τω μεταξύ, ένα που δεν μ' άρεσε κατά τη διάρκεια του match είναι το camera work του WWE. Ήταν σε μια φάση που ήταν ο Cody Rhodes και ρίχνει μπουνιά στον John Cena, έτσι, από τις ισχυρές, όχι τα γρήγορα. Ρίχνει την μπουνιά και βλέπεις ξεκάθαρα τον John Cena να λέει again. Και τον ξαναχτυπάει ο Cody Rhodes. Και εκεί πρέπει να κόψεις όποιον χειρίζεται τις κάμερες. Να αλλάξει κάμερα. Γιατί βλέπουμε συνεχόμενα 3 φορές τον John Cena να τρώει 3-4 μπουνίδια και σε κάθε ένα να λέει again. Κόψω και δείξω από άλλη γωνία να μην φαίνεται το again. Ξέρουμε ότι είναι scripted. Αλλά μην μου το βάζεις και εδώ να βλέπω τα λόγια του να λέει χτύπαμε. Και ήταν και ακόμα ένα σημείο το οποίο δεν θυμάμαι που φάνηκε ο Cena να συνεννοείται και να γελάει κάτι τέτοιο, να μιλάει κάτι, δεν το θυμάμαι τώρα ακριβώς. Και ειδικά με τον John Cena, ο οποίος ξέρεις ότι είναι ένας άνθρωπος που μιλάει μες στο ring. Έχει το νου σου να τα κόψεις γρήγορα. Και δεν μιλάμε τώρα για το WWE του 2000 που είχε 3 κάμερες όλες και όλες. Άμα παρακολουθείς κανείς η WrestleMania, είχε 45.000 κάμερες. Το βλέπαμε από 10-15 διαφορετικές γωνίες στον κάθε αγώνα. Οπότε είχαν επιλογές για να το κρύψουν αυτό. Και η πρώτη φορά σου ξεφεύγει το πρώτο again. Άλλαξε το καλουκακού γιατί μπορεί να το ξαναπούν. Δεν το άλλαξαν και είδαμε έναν Johnson να λέει again και again. Δεν μ' άρεσε αυτό, δηλαδή πρέπει να είναι λίγο πιο προσεκτική σε αυτό το κομμάτι. Αλλά εντάξει. Και τελειώνει και το night του και συμπεράσματα για αυτή τη WrestleMania. Να πεις ότι ήταν κακή, δεν τη λες κακή. Να πεις ότι ήταν καλή, δεν τη λες και καλή. Να πεις ότι ήταν μια ok WrestleMania, μέχρι εκεί. Ήταν μια καλή WrestleMania, μια ok WrestleMania, δεν ήταν ούτε καλή, δεν ήταν όμως και κακή. Είχε το Triple Threat του Seth Rollins, του Roman Reigns, CM Punk. Το Jacob Fatu με LA Knight. Το Women's World Championship και το Sin City Street Fight, το οποίο ήταν καλά μάτς για μένα, έτσι. Ήταν μάτς που άξιζε να τα δει κανείς. Είχες ok μάτς εδώ, το Jey Uso με Gunther και το Cody Rhodes John Cena ήταν ok, καλά μάτς. Όλα τα άλλα για μένα ήταν αδιάφορα. Δεν γίνεται όμως να έχεις 10 στα 10 καλά μάτς. Κακά μάτς ήταν 2 για μένα. Ήταν αυτό γιατί δεν άξιζε να υπάρχει και ήταν και αυτό εδώ, το οποίο ήταν απλά αντικειμενικά ένα κακό μάτς. Και ήταν και για 2 μάτς που ήταν skip. Ξεκάθαρα, El Grande Americano και AJ Styles με Logan Paul ήταν μάτς, το οποίο για μένα δεν έχω λόγο ύπαρξης. Μαζί και με το tag team, αλλά ήταν κακό μάτς και το tag team, για τον ίδιο λόγο. Σπάρουν πολύ μέτρια αυτά τα μάτς προς κακά. Και όχι μόνο για τη δουλειά που κάνανε οι wrestlers μέσα στο ring. Ήτανε μέτρια και για το ποιο λόγο υπήρχαν εκεί, μέτρια με κακά. Γιατί ας πούμε το Tiffany Stratton με Charlotte Flair είχε
τρομερό λόγο να υπάρχει, ήταν κακό μάτς. Αυτό εδώ ήταν λύση τελευταία στιγμής, δεν μπορώ να τους κατηγορήσω. Το New Day Mogo Raiders δεν έπρεπε να υπάρχει. Το AJ Styles, αυτό είναι προσωπικό για μένα, δεν ήθελα να το παρακολουθήσω. Και το Randy Orton με Joe Hendrick δεν μ' άρεσε το booking, καταλαβαίνω γιατί υπήρχε. Αυτά. Οπότε άμα βαθμολογούσαμε αυτή τη WrestleMania με ένα 10, με ένα βαθμό στα 10, να κλείσω ότι για μένα αυτή η WrestleMania ήταν ένα 6. 7, όχι 6. Ήταν λίγο άνω του μετρίου αυτή η WrestleMania. Και αυτό το άνω του μετρίου είναι πολύ χαμηλότερη βαθμολογία από αυτή που θα έβαζα, ας πούμε, στη WrestleMania 40. Η οποία για μένα ήταν μια 8 με ίσως και 9 στα 10 WrestleMania. Δηλαδή για μένα είναι μεγάλη πτώση της περσινής με τη φετινή WrestleMania. Και αυτό που με αγχώνει περισσότερο απ' όλα είναι ότι του καλοκαίρι, ετοιμαζόμαστε για να έχουμε το πρώτο SummerSlam που θα είναι 2 βραδιές. Και φοβάμαι για το τι θα παρακολουθήσουμε, και όσο πηγαίνουμε προς τις 2 βραδιές, τόσο πιο ανούσιο θα είναι το περιεχόμενο. Γιατί πρέπει να το γεμίσεις με μάτσα, αλλά δεν μπορεί να έχεις 10 καλά storylines. Μπορείς να έχεις 5 καλά storylines, τα οποία αξίζουν. Οπότε πάμε να δούμε τι θα γίνει και με εκείνο το κομμάτι. Νομίζω ότι δεν θα του βγει σε καλό. Μακάρι να βγω λάθος. Αυτή ήταν λοιπόν η άποψή μου για την WrestleMania 41 και αυτό είναι το τέλος του πρώτου podcast με τίτλο «Η γωνιά του wrestling». Σας ευχαριστώ όλους που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.